Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Twins to Love. Είμαι η Ευρυδίκη. Στο σημερινό βίντεο ένα jumbo haul ακόμη και όχι απλά ένα jumbo haul, αλλά ένα mega jumbo haul. Δεν γίνεται να φύγουμε για διακοπές χωρίς να επισκεφθούμε τα αγαπημένα μας jumbo. Γραφτείτε στο κανάλι μου, πατήστε like και το καμπανάκι να ενημερώνεστε για νέα βίντεο. Ανεβάζω κάθε εβδομάδα. Πάμε να τα δούμε παρεούλα. Αγόρασα αυτή εδώ την τσάντα για την παραλία, summertime, με την άγκυρα. Την πήρα όσο μεγαλύτερη μπορούσα, γιατί φέτος με τα διδυμάκια, πρώτη χρονιά στη θάλασσα, θα έχω να μεταφέρω πάρα πολλά πράγματα. Η δεύτερη τσάντα που πήρα είναι αυτή εδώ η πλαστική, που είναι με τον Μίκη, την είχε και σε ροζ, για να μεταφέρω τα παιχνίδια τους και ό,τι άλλο θέλω στην παραλία. Επόμενη αγορά, αυτό εδώ το ψυγιάκι, αν μπορώ να το πω έτσι, για να μεταφέρω στην θάλασσα και να μου τα κρατάει έτσι σε μια θερμοκρασία, είτε τα φαγητά των μωρών, είτε το νεράκι τους να είναι δροσερό. Έχει φυσικά στα τζάμπο πολλά μεγέθη και μεγάλη ποικιλία στα σχέδια και στα χρώματα, όπως φυσικά και στις τσάντες για την παραλία. Εδώ δείτε το και μέσα, είναι μακρόστενο. Πάμε τώρα να δούμε το περιεχόμενο της τσάντας εδώ που έχω πάρει με το Μίκη. Λοιπόν, αυτά εδώ τα κουβαδάκια για την μπέμπα. Τα πακέτα με τα χαρτομάντιλα που παίρνω που με βολεύουν πάρα πολύ. Αγοράσαμε μία σίτα με μαγνήτες για την μπαλκονόπορτα, για να την βάλουμε στο εξοχικό. Αγόρασα σακούλα τροφίμων με κλιπ, διαστάσεων 18x20 και έχει μέσα 30 τεμάχια. Αγόρασα τα αγαπημένα μου ρεσό, τα οποία επιπλέουν στο νερό και αλλάζουν χρώμα. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Αγόρασα κι άλλο ένα. Και άλλο ένα. Είδατε, 3 πακετάκια. Λοιπόν, μπαταρίες. Πάρα πολλά παιχνίδια των μωρών έχουμε, οπότε μας χρειάζονται. Αγόρασα μαρκαδόρους. Αυτά εδώ τα μαρκαδοράκια με τη λεπτή μύτη. Γιατί ένα από τα δώρα που μας κάνανε στις βαφτίσεις ήταν 2 βιβλία, τα οποία μπορούμε να γράψουμε μέσα τα πάντα για τον πρώτο χρόνο της ζωής των διδύμων. Και ήθελα να είναι με το κόκκινο χρώμα. Λοιπόν, αυτά εδώ τα φιωγκάκια για την μπέμπα, τα είδα και ξετρελάθηκα. Μπαίνουν στο κεφάλι της έτσι, γιατί στέκες και κοκαλάκια τα βγάζει. Αυτά εδώ πιστεύω θα μείνουν. Λοιπόν, τι επόμενο θα πιάσω? Λοιπόν, σακούλες. Αγοράσαμε και αυτό εδώ για τη λεκάνη, το οποίο είναι κάλυμα καθαρισμού τουαλέτας. Είπα να το πάρω, πρώτη φορά, δεν έχω ξανακάνει κάποια τέτοια αγορά. Λοιπόν, μανταλάκια για ξαπλώστρα, για να κρατάνε την πετσέτα στην ξαπλώστρα. Αγόρασα μία αμμονία για τα τσιμπήματα. Ο άντρας μου πήρε αυτό εδώ για το αυτοκίνητο, το οποίο έχει μέσα διάφορα εδώ πέρα βινίλιο, λέει, σπρέι για συντήρηση. Αυτό εδώ. Πήρα ένα μπολάκι, να το ανοίξω να το δείτε. Πήρα το μπολάκι αυτό το αγαπημένο μου, γιατί χρειαζόμουν ένα ακόμη. Και πήρα και αυτή την κούπα, η οποία είναι σε λευκό και ροζ και λέει Queen. Η τσάντα αυτή είναι πολύ μεγάλη, την είχε και με την μίνι μπροστά και έχει ένα κουμπάκι εδώ. Και μέσα είναι πολύ μεγάλη, χωράει δηλαδή αρκετά πράγματα, ή τουλάχιστον πιστεύω να χωρέσει. Πάμε τώρα να δούμε τι έχει η άλλη τζαμποσακούλα. Λοιπόν, το ίδιο κουβαδάκι με το ποτιστηράκι του και το μικρό σκαλιστήρι του και όλα αυτά για το baby. Ένα μεγάλο υγρό για σαπουνόφουσκες. Πήρα και αυτό εδώ το οποίο το είδα και είπα να το πάρω να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, είναι της Fisher Price
και είναι ένα σωσίβιο γυλαίκο, να το πω, έτσι είναι μάλλον, που είναι, λέει, για παιδάκια από 1, δείτε το εδώ, από 1 έως 3, το small με medium. Δεν ξέρω, να το λέει εδώ πίσω, από 1 έως 3. Δείτε τι ωραίο που είναι, έχει ένα ελεφαντάκι. Μ' άρεσε πάρα πολύ, μπροστά ένα κροκόδιλο και μία μαϊμού. Θα το δοκιμάσω στα διδυμάκια μου και αν δεν κάνει για φέτος θα το έχω για του χρόνου. Λοιπόν, πήραμε ένα νεροπίστολο για παιχνίδια εκεί με τον μπαμπά στην παραλία. Πήρα αυτό εδώ, το μεγάλο σωσίβιο My Baby Float που λέει, το οποίο είναι για τα μωράκια μου. Πήρα ένα για να δω τι κάνει. Αν δηλαδή τους αρέσει, αν μπαίνουν μέσα και στη συνέχεια θα πάρω κι άλλο αν μείνω ικανοποιημένη. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα επόμενες αγορές. Αυτό το necessaire είχε ροζ χρώμα και είπα θα το πάρω για να βάλω τα καλλυντικά μου. Στο μεγάλο απ' έξω το διαφανή και μέσα έχει και άλλα 3, στα οποία θα βάλω τα κοσμήματά μου, θα βάλω τα κοκαλάκια της μπέμπας. Έχω πολλά πράγματα να βάλω, οπότε πιστεύω και λόγω μεγέθους και των πολλών τεμαχίων που έχει μέσα, ότι θα μείνω ικανοποιημένη. Λοιπόν, ένα πακέτο με χαρτομάντιλα. Πήρα αυτές εδώ τις σακούλες γιατί έχω κάποια ρούχα που θέλω να τα βάλω μέσα. Λοιπόν, αυτό εδώ το Cobra Liquid εντομοκτόνο υγρό για κουνούπια και σκνίπες περιέχει λοιπόν συσκευή διπλής χρήσης και φιαλίδιο και από ό,τι βλέπουμε παίρνει και παστίλιες και υγρό. Για το χωριό είναι ό,τι πρέπει. Και άλλες σακούλες. Συνεχίζω με τα υπόλοιπα πράγματα. Είναι λοιπόν φύλλα σαπουνιού για τα χέρια και για το σώμα αυτό εδώ. Είχα και στο παρελθόν, είναι πολύ ωραίο, τώρα βέβαια παντού έχουμε αντισηπτικό. Αυτά είναι και με άρωμα μήλου, ιδανικό για ταξίδια. Αυτό εδώ το οποίο το είχα αγοράσει και σε μία άλλη αγορά από τα Jumbo, αλλά επειδή είναι έτσι διαφανές, είχε μείνει στο ταμείο και δεν το πήραμε, είναι stencil φρυδιών. Δείτε εδώ, μπορούμε λοιπόν να δημιουργήσουμε το περίγραμμα μέσω αυτού του stencil, είναι σαν αποτύπωμα. Το βλέπετε και έχει αυτά εδώ τα 6 μέσα τυπώματα για τα φρύδια, για να κάνετε εσείς το περίγραμμα με το μολυβάκι σας. Καπάκια θήκες για τις οδοντόβουρτσες, πήρα 2. Και άλλα φιωγκάκια για την μπέμπα μου, αυτά εδώ. Και αυτά εδώ είναι πολύ όμορφα, πολύ χαριτωμένα. Άλλα 2 πακετάκια με σακουλίτσες. Ένα ασετόν. Και άλλο ένα τρίτο θήκη για τις οδοντόβουρτσες. Άλλο ένα πακετάκι με σακουλίτσες. Αυτά εδώ τα φιδάκια σιτρονέλα. Επιθέματα για μακιγιάζ ματιών, 10 τεμάχια, ώστε όταν βάφετε τα μάτια σας να μην πέφτει το προϊόν κάτω από τα μάτια και σας λερώνει. Και αυτό εδώ είναι σετ ραπτικής ταξιδίου, γιατί όλο και κάτι θα χρειαστούμε, οπότε καλό είναι να έχουμε μαζί μας. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, πατήστε like, γραφτείτε στο κανάλι μου να ενημερώνεστε για νέα βίντεο και θα τα πούμε στο επόμενο. Πολλά φιλάκια, ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε, γεια σας!